Πάμε να φύγουμε, πάμε. Γιατί δεν έριξες, ρε! Τώρα που έφυγε αυτή, πώς θα πάρουμε τα λεφτά να τσογλάνει! Εγώ σου το είχα πει κάποτε. Το δικό σου το πετσί είναι μαλακό. Δεν κάνει για το βουνό. Το δικό μου το πετσί δεν είναι πετσί άναντρου. Γι' αυτό δεν του φεκείς οι γυναίκες. Μη φοβάσαι. Δεν χαλάω άλλο βόλι. Ώσπου να ξεκολλήσει από το μάρι σου η ψυχή. Σ' αφήνω να μετρήσεις τις κάργες και τα κοράκια που θα έρθουν να σε... Ίσον! Πάμε! Πόσο είχα λαχταρίσει. Να τρέξω, να περπατήσω ελεύθερα. Μόνο που ξεσυνήθισα. Πιαστήκαν τα πόδια μου. Στο υποβρύχιο δεν έχει χώρο να περπατάτε ελεύθερα. Εκεί μέσα και μερικά βήματα να κάνεις είναι πρόβλημα. Και πώς ζείτε? Όπως οι τυφλοπόνικες. Μέσα σε ένα χαμηλό λαγούμι γεμάτο μηχανήματα και τορπίλες. Περπατώντας σκεφτεί για να μην τσακίσουμε τα κεφάλια μας. Θεέ μου, είναι τρομερό να είσαι ερωτευμένος και να υπάρχει πόλεμος. Τι το θέλετε το καπέλο? Αν μας βουλιάξουν. Πριν πάμε στον πάτο να το βγάλω και να φωνάξω ζήτω. Ποια είναι αυτή? Η Φρίντα, μια καινούρια. Γιατί μας κοιτάει έτσι? Ζηλεύει. Κοιμηθήκαμε 2-3 φορές μαζί και τώρα της κακοφαίνεται. Είσαι ακόμα το αγόρι μου. Πώς δεν είναι? Το λες με την καρδιά σου? Ναι, αμέ.
Βιβά. Πόσο καιρό έχω να χορέψω, να βρεθώ με νέους. Μα έμεινες με τον μπουρό. Δεν πιστεύω να πας στο γέρο σου. Όχι. Αυτός μπορεί να περιμένει. Τηλέφωνο. Περίμενα εδώ. Γιατί με κοιτάς, δεν σ' αρέσω. Γυμνικά τι λες. Με τα ρούχα δεν βγαίνεις φράγκο. Γι' αυτό καλύτερα να κυκλοφορείς με τα ισόρουχα. Για ξαναπες το. Εγώ μια φορά μιλάω. Άρα, να μην σε κάνω φτέλη. Ρε παιδιά, τι είναι αυτά. Θα μου κλείσετε το μαγαζί. Να μου ζητήσει συγγνώμη. Να σου ζητήσει. Οκ, σου ζητάω. Τράβαση. Σου έχω κλείσει ραντεβού με τον Αιγύπτιο. Είναι ώρα. Έλα να χωρέσουμε. Μέσα στο έδωσες. Σ' αρέσω. Πάντα μ' άρεσες. Λέγεις από ζητούσα. Είσαι πιο όμορφη. Πάντα μ' άρεσες περισσότερο από κάθε άλλη. Θέλεις αλήθεια. Ναι. Σε θέλω. Πίστευες ποτέ πως μπορούσα να το κάνω αυτό? Ρώση, πρέπει να σου εξηγήσω. Δεν θα με φιλήσεις? Πες μου, πώς έγινε εκείνη τη φορά? Γιατί ήρθες στο σπίτι τότε? Ήμουν τρελός, Ρώση. Είχε καταφέρει να με πεις πως έτσι έπρεπε να φέρω. Η Φρίντα. Σε μισούσε πολύ. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς τα αποφάσισα. Ήθελα να δείξω πως είμαι άντρας, πως δεν φοβάμαι. Από την πρώτη στιγμή όμως το μετάνιωσα. Δεν ξέρεις πόσο χάρηκα που δεν έπαθες μεγάλη ζημιά. Από τότε ψάχνω να βρω ευκαιρία να σε ανταμώσω, να σου ζητήσω συγγνώμη. Δεν έπρεπε να γίνεις όργανο της Φρίντας. Το ξέρω, δεν έπρεπε. Ήταν άτιμο. Ύστερα μάλιστα που διάβασα τις εφημερίδες και είδα πως αγωνίστηκες να με σκεπάσεις και φόρτωσε την απόπειρα του φόνου στο Ζανίτο, κατάλαβα πόσο μεγάλη καρδιά έχεις. Τι τρέχει, φίλε, γυρεύεις τίποτα? Σε ρώτησα, φίλε, τι γυρεύεις εδώ πάνω. Απολαμβάνω τη θέα. Φύγε γρήγορα, μη σου σπάσω τα μούτρα. Πολύ ζώρικο είσαι, φίλε, θα σου βγει σε κακό. Εντάξει, φίλε.
Εσύ θα μετανιώσεις. Μ' άρεσε αυτό. Μπορείς να το ξανακάνεις. Και τώρα, φίλε, θα συνεχίσουμε το μάθημα. Αλλά αυτή τη φορά θα είμαστε 4. Ευτυχώς που βγήκα να πάω στη ρεσεψιόν και έτσι σε βρήκα. Το δωμάτιό σου είναι λίγο μακριά και έτσι είπα στα παιδιά να σε μεταφέρουν εδώ. Ο Φράνκο λείπει στην Αθήνα για δουλειές. Μείνε λίγο να συνέλθεις. Τι γύρευες έξω τέτοια ώρα? Στη χωροφυλακή. Είχα ένα φάκελο. Πού είναι? Δεν ξέρω, δεν είδα τίποτα. Άκου, Τόνι. Ξέρω πως κινδυνεύεις. Σε εκβιάζουν για να τους βγάλεις τον αφορέα από το κατσικονίσι που έκαψε ο Ματθαίου. Κάπου 20 με 25 μέτρα βάθος. Μονάχα εκείνος μπορούσε να το βγάλει. Πώς τα ξέρεις αυτά? Είναι δουλειά του Μπιατσέλη και του Βαλτινού. Τους άκουγα που τα λέγανε κρυφά μαζί. Ο Μπιατσέλ θέλει να πουλήσει τον αφορέα στην Κόχραν. Τα έχουν συμφωνήσει. Θα του δώσει όσο τη ζήτησε. Το Ματθαίο ποιος τον σκότωσε? Ο ένας από τους δυο. Ή και οι δύο μαζί. Ποια ήταν η γυναίκα που μου φόρτωσε το πτώμα? Γυναίκα? Ποια γυναίκα? Δεν ξέρω τίποτα. Αλήθεια σου λέω. Πρέπει να με πιστέψεις. Εσύ ποια είσαι? Σε ένα τέταρτο θα έχω στην καμπίνα σου. Πρέπει να μιλήσουμε. Η καμπίνα μου έχει αριθμό 22. Δεν ξέρω. Ξεχνάς φαίνεται ότι εγώ σου έβγαλα το ειστήριο για αυτή την κουραζιέρα. Ορίστε. Φίλησέ με. Τι με κοιτάς? Αγκάλιασέ με και φίλησέ με. Όχι έτσι. Φίλησέ με πως φιλάει ένας νιόπαντος στη γυναίκα του στο ταξίδι του μέλους. Και υποτίθεται ότι παντρευτήκαμε από έρωτα. Και μάλιστα κεραυνοβόλα. Φαντάζομαι ότι έχω μπροστά μου τον Νικ Στράτος. Ή μήπως κάνω λάθος? Δεν κάνεις λάθος. Ασφώς και είμαι ο Νικ Στράτος. Ναι, αλλά από ό,τι βλέπω, εσύ δεν ξέρεις σχεδόν τίποτα. Δεν σου έδωσε να διαβάσεις σημειώσεις που έστειλε για σένα? Όχι. Φαίνεται δεν τις έλαβε εγκαίρος. Τα χάθηκαν. Μου είπε ότι θα μου τα εξηγήσει όλα εσύ. Γρήγορα θα τελειώσουν όλα και θα σε αφήσουν ελεύθερο. Και εσύ? Θα μείνω κοντά σου. Για πάντα.
Α, νεαρέ. Τι γίνεται το πτώμα σας? Το πτώμα μου. Εκείνο που λέγατε ότι είδατε να ρίχνουν από ένα αυτοκίνητο. Ποιο πτώμα? Ο κύριος παρακολούθησε από το παράθυρο του ηλεκτρικού ένα έγκλημα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Συναρπαστικό. Δεν υπάρχει τίποτα το συναρπαστικό. Απλώς έκανα λάθος. Ώστε δεν υπάρχει τίποτα νεότερο. Τίποτα. Γιατί με στέλνετε στο Αγίο Όρος? Μέχρι χθες δεν είχατε ιδέα για αυτή τη δουλειά. Λογαριασμό θα δώσω και θα κάνω στη δουλειά μου. Ποιος είναι αφεντικό εδώ μέσα, εσύ ή εγώ? Ταραθήκατε όλοι σας. Θα φύγεις αύριο. Και αν δεν φύγω? Θα σε διώξω από τη δουλειά μου. Ωραία λοιπόν. Χαίρετε. Έλα εδώ, πού πας? Φεύγω. Δεν με απολύσατε. Μα τρελός είσαι. Σε έχω κοντά μου από μικρό παιδί. Ξέρεις πόσο πολύ σε εκτιμώ. Για το όνομα του Θεού. Βαθήκατε όλοι σας να με τρελάνετε. Ποιος σας επιβάλλει αυτό το ταξίδι? Ποιος σας αναγκάζει να με απομακρύνετε από την Αθήνα? Μα τι είναι αυτά που λες? Λέω την αλήθεια. Και το ξέρετε. Πυρό, να σου γνωρίσω τον κύριο Μάνο Αγγελίδη, τον μεγαλύτερο οπερατέρ της Ελλάδος. Αστείευε. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Έχω δει μερικές ταινίες σας. Μ' αρέσει η δουλειά σας. Εγώ σας αφήνω να τα δείτε. Στην οριμία μας. Στην ορεινή μας. Δεν μου λες. Τι ζητάς να κερδίσεις από την υπόθεση της Ζιζής? Δεν καταλαβαίνω. Η Φοφό Μεντρινού μου μίλησε για τις επισκέψεις σου. Πήγα να τη συλληπιθώ. Και τη δεύτερη φορά πάλι για συλληπιτήρια πήγε στο γέρο. Πρόσεξε. Το καρύδι είναι σκληρό για δόντια δυνατότερα από τα δικά σου. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ποιος είστε? Είμαι ο φίλος της κόρης σας, ο Οπερατέρ, που σας επισκέφθηκε και την άλλη φορά, με θυμάστε? Και τι με θέλετε? Πώς με βρήκατε εδώ? Ήρθα για σας. Σας παρακαλώ, αφήστε με. Ηρεμήστε. Θέλω μονάχα να μου απαντήσετε σε μια ερώτηση. Ποιος σας ανάγκασε να φύγετε από την Αθήνα? Αφήστε με, σας είπα. Ο Δέξιπος. Ποιος? Ο Δέξιπος. Δεν ήταν φίλος της κόρης σας? Δεν την άκουσα ποτέ να μιλάει για αυτό το όνομα. Για ποιους την ακούσατε να μιλάει? Δεν θυμάμαι. Ποιος σας ανάγκασε να φύγετε από την Αθήνα? Ο Δε Τζόρτζης? Κανείς δεν μας... μόνοι μας φύγαμε. Επιτέλους, γιατί δεν λυπάστε ένα δυστυχισμένο τυφλό άνθρωπο? Γιατί θέλω να βρεθεί ο δολοφόνος της κόρης σας. Και γιατί εσείς μου το κρύβετε. Δεν κρύβω κανένα, σας παρακαλώ, αφήστε με. Που πέρασε η κόρη σας το τελευταίο βράδυ της ζωής της? Στο Δε Τζόρτζι? Στη Συρός? Μια στιγμή. Ό,τι θέλετε, τέλος πάντων. Θέλω να μιλήσουμε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Έτσι λες. Εσύ έβαλες αυτούς τους δύο χτες το βράδυ να με χτυπήσουνε. Εγώ έβαλα να σας χτυπήσουν. Δεν είμαστε καλά. Τι είναι αυτά που λέτε? Αν δεν ήσουν εσύ, τότε ποιος ήτανε? Και γιατί ρωτάτε εμένα? Γιατί και εσύ είσαι εμπλεγμένη σε αυτή την ιστορία. Γιατί και εσύ έχεις συμφέρον να σταματήσω να ενδιαφέρομαι για την υπόθεση της Ζιζής.
Μα επιτέλους, τι ζητάτε από εμάς, Γιατί μας ενοχλείτε και τι δεν μας αφήνετε στη δυστυχία μας. Τι έχετε να κερδίσετε από όλη αυτή την ιστορία? Θέλω να βρεθεί ο δολοφόνος. Με περνάτε για βλάκα, Νομίζετε ότι θα με βγάλετε τρελό? Εγώ όμως το ξέρω ότι έχω δίκιο και θα βρω τρόπο να το αποδείξω. Μα η Ζιζή αυτοκτόνησε. Σας είπα την αλήθεια, γιατί δεν με πιστεύετε? Αν είναι έτσι, τότε γιατί με απειλήσατε? Γιατί βάλατε να με χτυπήσουν? Για να τρομοκρατηθώ και να τα παρατήσω, έτσι? Ξέρω τι λέτε. Ποιος σε πληρώνει για να κρύβεις την αλήθεια? Πάλι τα ίδια. Γιατί ο πατέρας φοβάται να μιλήσει. Μα δεν μου λες. Τι τρόπος είναι αυτός? Τι άνθρωπος είσαι εσύ? Ένας άνθρωπος που δοκιμάσατε να τον σκοτώσετε. Τρελάθηκες? Άκου. Ξέρω ότι από την αρχή μου έλεγες ψέματα. Όλοι σας λέτε ψέματα. Ξέρω ότι προσπάθησες να με κάνεις να πιστέψω πράγματα που δεν έγιναν. Πως κάποιος είναι πίσω από όλους εσάς που σας κινεί. Όμως τώρα τα ψέματα τέλειωσαν. Τέλειωσαν, κατάλαβες? Χτες δοκίμασαν να με σκοτώσουν. Όπως σκότωσαν και τη Ζιζή Μεντρινού. Είσαι για δέσιμο. Τι είναι αυτά που λες? Είσαστε φωνιάδες. Φωνιάδες όλοι σας. Και εσύ και η Λόλα και ο Δεσζόρζης. Και όσοι κρύβονται πίσω από αυτή τη βρωμιά. Πιστέψατε πως μπορούσατε να μου κλείσετε το στόμα μια για πάντα, Είστε ηλίθιοι, ηλίθιοι. Κι αν ακόμα με σκοτώνατε, υπάρχει κάποιος που παρακολουθεί όλη αυτή την υπόθεση από την αρχή. Και αυτός ο κάποιος είναι αξιωματικός της ασφαλείας και λέγεται Λέγκας. Θα πας φυλακείο, σαν συνεργός ενός φόνου και μιας απόπειρας φόνου. Να μου λες, μήπως είσαι άρρωστος, μήπως έχεις πυρετό? Τι βλακίες κάθεσαι και μου αραδιάζεις. Ποιον πάνε να με σκοτώσει? Δεν ξέρεις τι λες. Τι έγινε εκείνο το βράδυ στο σπίτι σου? Σου το είπα. Μου είπες παραμύθι. Ο Δετζόρτζης εκείνο το βράδυ δεν ήταν σπίτι σου και μπορώ να το αποδείξω. Ηρώ το καλό που σου θέλω, πες την αλήθεια. Πώς πέθανε η Ζιζή? Σου είπα αυτοκτόνησε. Λες ψέματα, ψέματα. Η Ζιζή δεν αυτοκτόνησε. Τη σκότωσαν. Ποιος τη σκότωσε? Ποιος τη μετέφερε με το αυτοκίνητό του? Αφού ο Δετζόρτζης δεν ήταν στο σπίτι σου. Ο Δέξιμος. Όχι, όχι. Τότε ποιος? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να σου πω. Καλά λοιπόν. Αφού δεν θέλεις να το πεις εμένα, θα το πεις στους αστυνομικούς που θα σε ανακρίνουν. Και δεν θα φταίω εγώ για ό,τι συμβεί. Και κάτι ακόμα. Πες στους φίλους σου. Αν θέλουν να κρίσουν την υπόθεση, δεν φτάνει να σκοτώσουν μόνο εμένα. Ό,τι ξέρω εγώ το ξέρει και ο Λέκας. Αν θέλουν να το σκοτώσουν και αυτόν, πες τους ότι μπορούν να τον βρουν στην ασφάλεια.